Καλημέρα, καλή χρονιά από το γήπεδο του Στομείου, Θερμαϊκού Στομείου. Είμαστε εδώ με τον Αντώνη. Καλή χρονιά με υγεία, παιδιά και περιπέτεια. Ο Αντώνης έχει τα λογάκια στο Νόλιμπο που είχαμε κάνει ένα μικρό βίντεο. Και τον Γάιδαρο, πώς τον είπαμε τον Γάιδαρο, Αντώνη? Τον Κάρλο ή το Στέργιο? Τον Κάρλο, έχεις κι άλλο το Στέργιο. Λοιπόν, και ήρθαμε εδώ να κάνουμε κλάδεμα στο κάμπινγκ. Το κάμπινγκ του Στομείου. Εδώ βλέπετε σκουπίδια από τις πλημμύρες. Ήρθε και εδώ η πλημμύρα. Εξάλλου εδώ είναι το βορειότερο τμήμα του ποινιού δίπλα μας. Η βορειότερη εκβολή. Νοτιότερη, συγγνώμη. Νότια. Είναι φορτισμένη, δεν το λέω με παιδιά. Έφερε ο Αντώνης εδώ ένα ανυψωτικό. Χτες αγόρασα και αυτό εδώ το μπαταρίας, το 161, το κλαδευτικό, τηλεσκοπικό. Και πάμε να δούμε την πρώτη μας ανάβαση. Αφού βρήκαμε μια πίσω μπαταρία. Κάποτε είχα καιρό να ανεβώ μικρός, ανέβαινα σε δέντρα. Μετά, λόγω αστικοποίησης, είχα πάει κάνα 2-3 χρόνια στην πόλη, ζούσα. Ξέχασα τα ύψη και έπαθα υψοφοβία. Και τι έκανα, Αντώνη, ξέρεις? Να σου πω τι έκανα τότε για να γίνω καλά. Πήγα για δουλειά σε κεραμοσκεπές. Ένα συνεργείο που φτιάχναμε κεραμοσκεπές. Γουρδιά στο μαχαίρι, κατάλαβες? Ρε φίλε, ομοπαστική. Ναι. Δεν τους είπα τίποτα αυτός. Δεν τους είπα. Και πήγα, ήταν κάτι φίλοι, ρε παιδί μου. Και λέω, παιδιά, θα έρθω για δουλειά. Ναι, λέει, έλα. Α, είναι ψηλό, ρε, δεν το περίμενα. Δεν έμοιαζε για τόσο ψηλό. Ζωρά. Ακούς, Αντώνη. Και όταν τελείωσα, γιατί πήγα, είχε φύγει ένας φίλος από εκεί. Και λέει, Σταύρο, είχε κάτι πάθει η υγεία του, δεν θυμάμαι. Για κάνα 2 εβδομάδες πήγα στις σκεπές. Περπατούσαμε στην άκρη από τη σκεπή και τέτοια πράγματα. Και όταν τελειώσαμε, λέω, παιδιά, έτσι και έτσι, λέω, φοβόμουν να ανεβώ και σε καρέκλα. Δεν μαρτύρησα, αφού πήγα να κάνω θεραπεία. Και τώρα αυτή τη στιγμή αυτό μπορεί να συμβαίνει, ξέρεις. Να μην σε είπα τίποτα και να έχω καιρό να ανεβώ. Ξαφνικά να έχουμε τίποτα υποθυμίες. Όχι, ρε, όχι. Ανεβαίνω, κλαδεύω καστανιές τα τελευταία χρόνια. Που ξαναασχολήθηκα με τα αγροτικά. Τι ωραίο μηχάνημα, ρε φίλε. Πω. Είναι ψηλό, ρε, Αντώνη. Όταν το είδα διπλωμένο, νόμιζα δεν θα κάνει δουλειά. Λοιπόν, μάγκες, τι κάνουμε τώρα εδώ? Αυτό εδώ είναι λάθος κλάδεμα, λάθος. Είναι λεύκες, έτσι. Οι οποίες όταν ήμουνα στο γυμνάσιο, εδώ στο Στόμιο, τις είχαμε φυτέψει μικρά δεντρίλια με το σχολείο. Είχαμε κάνει δεντροφύτευση. Αντώνη, είσαι τέλεια εδώ. Κάτσε λίγο να κάνουμε ένα δοκιμαστικό. Βέβαια, εδώ έχουμε καλώδιο. Λίγο πιο μέσα, λίγο πιο πάνω. Το οποίο, όπως είπες και εσύ, είναι ρίσκι. Αλλά άμα γυρίσει η κλάρα αυτή, μπορεί να μας σπάσει τζάμι στα μάξι. Λοιπόν, άρα θα το κόψουμε σε μικρά κομματάκια. Πάμε λίγο πιο εκεί. Ναι, άμα κόψω μεγάλο που σκεφτόμουν, πέφτει με τη φούντα κάτω και γυρίζει το κλονάρι. Τώρα θα το κουρέψουμε σε μικρά. Ρε Αντώνη, μου κάνεις πλάκα. Είναι πολύ ψηλό, ρε, δεν το περίμενα. Καλά, και μας βαστάει αυτό το τετράγωνο εκεί κάτω. Όχι, δεν παίζει τώρα. Δεν παίζει. Είμαι 110 κιλάρες. Δηλαδή, μάλλον μας βαστάει η κουτσαδούρα με το Mitsubishi, αλλιώς δεν νομίζω να την βγάζουμε καθαρή. Όχι, δεν μας βαστάει κάνει τίποτα. Δεν έχει πάρει. Κράτα λίγο. Λοιπόν, κρατάω τώρα εγώ τα. Αναλαμβάνω το filming. Ναι. Εντάξει, Το μεγάλο πρόβλημα του καναλιού είναι ότι έκανε πριν εδώ παίχτης. Δεν έχουμε κάμεραμάν στο κανάλι, είναι θέμα. Άντε, καλή αρχή. Καλή αρχή, φιλαράκι. Να γίνουν τα δέντρα πιο υγιή, εύχομαι, γιατί τα βλέπω αρρωστιάρικα. Ναι, δεν είμαι ειδικός, αλλά με ό,τι βλέπω έτσι σαν. Πειράχτηκαν από λάθος κλάδεμα. Ψηλά. Λοιπόν, κοίτα, δεις τώρα. Σπάσουμε κανένα τζάμι. Έχω θράσει κρυστάλλων, φιλαράκι, να ξέρεις. Ναι. Κάτι μου λέει ότι θα τη χρειαστείς. Για να δούμε. Λοιπόν, Αντώνη, φτάνουμε εκεί και νομίζω αυτό είναι το νόημα. Αυτός εδώ. Πώς λέγεται, όχι τέρμονας. Πώς λέγεται. Στέλεχος. Okay. Έστω. Αυτό να παχύνει, να δυναμώσει και να έχει τη δύναμη να αντέξει αυτή τη φιλοσιά, αυτά τα κλαδιά. Όταν θα πιάσουν οι αέριδες. Το καλοκαιράκι. Εκεί είμαστε. Αυτό τώρα πρέπει να στρογγυλέψουμε όλο το δέντρο σε αυτό το βαθμό. Ναι. Κανονικά πρέπει να ξεκινήσουμε από το πιο κάτω για να μην συμβαίνει αυτό. Αλλά γι' αυτό είμαστε
κρύο ακόμα. Κάναμε την αρχή. Βλέπεις οριακάθομαι πάνω. Ωραίος, αφού μας αρέσει αυτό το πράγμα. Αυτό εδώ είναι καρκίνωμα που βλέπεις εδώ. Και πρέπει να μελετήσουμε και αυτά. Αυτό είναι το φυσικό που θα αποβάλει από μόνο του και δεν έχει κανένα φόβο. Την παιδάκι να το φάει στο κεφάλι δεν παθαίνει τίποτα. Σωστός. Το καρκίνωμα από τι μπορεί να ήρθε? Υπάρχει περίπτωση από λάθος κόψιμο? Είναι έλικος το λέμε στα δέντρα, είναι καρκινώματα. Και καρκίνος γενικά είναι η ανεξέλεγκτη αναπαραγωγή κυτάρων και στον άνθρωπο και στα φυτά παντού. Ακριβώς, αυτό θα έλεγα, ότι είναι και στον άνθρωπο. Και αυτό μπορεί να συμβεί για διάφορους λόγους και πληγές συνήθως. Και έχω καταλήξει ότι ο καρκίνος η βασική του φάση είναι στενοχώρια, με την έννοια της λέξης, στενός χώρος δηλαδή, το οποίο στον άνθρωπο το ίδιο είναι όταν είναι στενοχωριές. Μαθαίνουμε και φιλοσοφία, φίλε, εκτός γι' αυτό ήρθες. Ότι παίρνω τόσο εμπειρία στο δέντρο. Από φιλόσοφοι όσο θες. Λοιπόν, στενοχώρια και σκοτάδι. Θέλει φως. Και αυτά εδώ που είναι στριμωγμένα στερούνται φωτός. Και είναι περιπτώση του καρκίνου. Σωστό, στερούνται φωτός. Τώρα για το έλκος και καρκίνος δηλαδή. Είναι η ορθή γεωργική πρακτική. Στις Καστανιές για παράδειγμα. Ορθή γεωργική πρακτική. Δώσε αέρα και φως. Από εκεί ξεκινάμε. Και για τους μύκητες και για το καρκίνο και για όλα. Και οι άνθρωποι που ζουν στις πόλεις και είναι μέσα στα διαμερίσματα και δεν βλέπουν πολύ ήλιο, λένε θέλει βιταμίνη D, θέλει ήλιο. Τα δώσαμε ονόματα, ρε παιδί μου. Αυτό στην ουσία είναι το φως. Αντώνη, θα προτάψω τις φιλοσοφίες σίγουρα γιατί ταυτόχρονα έχω το νόμο μου γυρίσει, γι' αυτό και φύγω μου κάτω. Όχι να το συνηθίσω πάρα πολύ. Η ζωή ήταν μέχρι εδώ. Δεν θα συμβεί αυτό, ρε. Εντάξει, αυτά που